Είναι πραγματικά μεγάλη μου χαρά και μεγάλη μου τιμή να μπορώ να κάνω μία συνέντευξη με έναν καλλιτέχνη του Βεληνεκούς, του Σταμάτη Γονίδη, και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί δέχτηκε να μιλήσει εδώ στη συχνότητά μας, στον Focus FM, στους 103,6, και για τους φίλους οι οποίοι παρακολουθούν τον Focus FM στα social media, να πω ότι αυτή η συνέντευξη έχει και εικόνα εκτός από ήχο. Εσείς που είστε συντονισμένοι και μας παρακολουθείτε μέσα από το διαδίκτυο, θα έχετε τη δυνατότητα να τον βλέπετε κιόλας τον κύριο Γονίδη. Οπότε ευθύς αμέσως, καλησπέρα κύριε Γονίδη, Χριστός Ανέστη, καλώς ήρθατε στον Focus FM. Καλησπέρα, αληθώς ο κύριος. Ξαναλέω, μεγάλη μου... Να είστε καλά, να είστε καλά. Έχω παρακολουθήσει κάποιες εκπομπές σου και συγχαρητήρια για το ήθος και τη σοβαρότητα που έχετε. Με τιμά πάρα πολύ αυτό που λέτε, ειλικρινά με τιμά πάρα πολύ. Και πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε μια όμορφη συζήτηση, ενδεχομένως λίγο διαφορετική από ότι κάποιοι θα μπορούσαν να συνηθίσουν να έχουν ακούσει το Σταμάτη Γονίδη να μιλάει. Για μένα, και το μεταφέρω σαν προσωπική πληροφορία, ο Σταμάτης ο Γονίδης είναι ένας τραγουδιστής ο οποίος ξεχωρίζει πάνω στη σκηνή, και το λέω με κάθε ειλικρίνεια γιατί σας έχω δει 2-3 φορές ζωντανά, ξεχωρίζει για την ψυχή του. Για την ψυχή του. Πέραν της φωνής, πέραν των τραγουδιών, αλλά είναι από τους καλλιτέχνες οι οποίοι καταθέτουν ψυχή. Εγώ αυτό έχω κρατήσει σαν ανάμνηση από τις φορές που σας είδα ζωντανά. Και το ερώτημα... Μα έχω πει παλιά σε κάποια συνέντευξη σε ένα περιοδικό ότι αυτό που ακούτε δεν είναι η φωνή μου, είναι η ψυχή μου. Όλοι έχουμε φωνή. Αλλά όταν λέμε κάποιο τραγούδι που έχει κάποια βιώματα, είναι κατάθεση ψυχής. Η ψυχή των Ελλήνων πού έχει πάει, κύριε Γονίδη, τελευταία? Έχεις ακούσει που λέει πήγε η ψυχή μου στην Κούλουρη? Το έχω ακούσει. Πού έχει πάει? Η ψυχή των Ελλήνων είναι μια ψυχή η οποία ζει μέσα σε ένα σώμα που το μυαλό του το ταλαιπωρεί με όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας και όχι μόνο στη χώρα μας αλλά παντού. Υπάρχει ανησυχία, ανασφάλεια, άγχος, κάτι που εγώ δεν το έχω, όχι λόγω της θέσης μου, ούτε είναι οικονομική η λόγη, αλλά δεν το έχω γιατί επαναπαύομαι, γιατί πιστεύω σε κάτι ανώτερο, που όλα αυτά συμβαίνουν γιατί, όχι γιατί επιτρέπει, αλλά επιβάλλει να γίνονται, γιατί υπάρχουν λόγοι και τους λόγους τους ξέρει μόνο εκείνος. Μεγάλη αλήθεια. Τα επιτρέπει γιατί επιβάλλεται. Όχι, δεν τα επιβάλλει. Δεν τα επιτρέπει. Τα επιβάλλει. Τα επιβάλλει. Είναι θέλημά του. Εκείνος ξέρει γιατί. Γιατί κάποιοι έχουν κάποια σχέδια, αλλά το τελικό σχέδιο είναι ότι γίνεται αυτό που θέλει εκείνος και σιγά σιγά αυτό έχει αρχίσει και φαίνεται. Μπορεί ο κορονοϊός να μας ταλαιπωρέσει όλα αυτά που περάσαμε, όμως αν το έχουμε προσέξει καλύτερα, έχουμε έρθει πιο κοντά οι άνθρωποι οι οποίοι είναι πνευματικά λίγο πιο εξελιγμένοι. Έχουμε έρθει πιο κοντά, έχουμε αρχίσει και πιστεύουμε περισσότερο ότι το τέλος δεν είναι εδώ, δεν τελειώνει, εδώ τίποτα δεν τελειώνει. Κάθε 80 χρόνια, αν έχουμε προσέξει, υπάρχουν κάποια δεινά στην ανθρωπότητα. Έτυχε να είμαστε άνθρωποι των 2 εκατονταετιών και των 2 χιλιετιών και να δούμε πράγματα απίστευτα για την τότε εποχή. Αν μας τα λέγανε αυτά, θα λέγαμε δεν είναι δυνατόν να συμβεί κάτι τέτοιο. Γιατί τώρα έρχεται άλλη ασθένεια, ας πούμε. Και θα έρθει και άλλη. Άλλη ασθένεια. Ναι, θα έρχονται.
θα έρθουν και άλλοι πολέμοι. Και ο άλλος πόλεμος θα ξεκινήσει από Ανατολή, από κάτω, από Νότο. Ιράκ, Συρία. Πιστεύω από το Ισραήλ. Ισραήλ, Ιράκ. Ιράκ. Αυτός ο πόλεμος εδώ πιστεύω ότι είναι σκόπιμος, είναι προσχεδιασμένος. Έχει να κάνει με το Greater Circle. Μ' αρέσει γιατί έχουμε ανοίξει πολύ την πεντάλια και έχουμε πέσει κατευθείαν στα βαθιά. Έτσι είναι όμως, έτσι είναι. Έχει να κάνει με το Great Reset. Ναι, έχει να κάνει με το σχέδιο αυτό. Ξεκινάει από την ασθένεια, πάει στον πόλεμο, πάει στην οικονομία, πάει μετά στο θέμα της διαβίωσης, η ενέργεια. Του ελέγχου της ανθρώπινης ζωής, θα έλεγα, κύριε Γονίδη. Φυσικό. Όλα αυτά το ένα φέρνει το άλλο για να δούμε στο τέλος ότι τη στιγμή που χρωστάει όλος ο πλανήτης, χρωστάεις, αν όλοι εμείς τα δισεκατομμύρια χρωστάμε σε 10 οικογένειες, ας πούμε, πόσο απλό είναι να μην χρωστάμε, δεν το έχουμε φανταστεί. Είναι δυνατόν να υπάρχει ένας βοσκός, να υπάρχουν 5 βοσκοί και να βόσκουν αυτά τα πρόβατα, γιατί αν τα πηγαίνουν σε ένα λιβάδι που είναι γεμάτο από τροφή, να τα πηγαίνουν σε ένα πετρόδες έδαφος, ας πούμε. Γιατί έτσι θέλουν αυτοί. Τα πρόβατα ακολουθούν το βοσκό. Όταν όμως ο βοσκός δεν τα πηγαίνει κάπου να φάνε, να πιούνε νερό, ας πούμε, δεν διαμαρτύρονται. Μπορεί να κάθισουν εκεί μέχρι να πεθάνουν. Λοιπόν, δεν μ' αρέσει αυτή η λέξη πρόβατα για τον άνθρωπο. Μ' αρέσει η λέξη πρόβατα σαν τρυφερότητα, σαν αγάπη, σαν αυτό, αλλά πρόβατα στις επιθυμίες, στη συμπεριφορά που έχουν κάποια πράγματα χωρίς εμάς, χωρίς να με ρωτήσουν. Αυτό δεν μ' αρέσει, όμως ας γίνει το θέλημά του. Είπατε, κύριε Γονίδη, ότι ο κορονοϊός έφερε κάποιους από εμάς πιο κοντά. Συμφωνούμε, έφερε κάποιους από εμάς πιο κοντά. Όμως, παράλληλα μας χώρισε από ανθρώπους που τους αγαπάμε. Λόγω συμπεριφοράς. Δηλαδή, μαλώσαν οικογένειες, χωρίσανε ανδρόγυνα. Παιδιά χάσανε τους φίλους τους. Γιατί? Για ένα εμβόλιο, για μία αντίδραση στο «εμένα δεν θέλω να φοράω μάσκα». Και αυτομάτως δημιουργήθηκαν οι καλοί και οι κακοί. Κοίταξε, όχι μόνο. Τώρα είμαστε, έχουμε χωριστεί σε ουκρανόφιλους και ρωσόφιλους. Σωστό. Ένας πόλεμος παίρνει κάποια δεινά. Υπάρχουν κόσμος που πεθαίνει, παιδιά, άμαχοι, που είναι ότι χειρότερο. Όμως, κατά αυτούς που τα σχεδιάζουν, για να συμβεί αυτό που θέλουν να συμβεί, δεν τους ενδιαφέρει να υπάρχουν και τα θύματα. Τα θύματα τα οποία δεν φταίνε σε τίποτα. Αυτό πρέπει να καταλάβει ο κόσμος και να ενωθεί, να σκεφτεί, να συζητήσει μεταξύ τους. Να καθίσουμε, να συζητάμε με τους φίλους μας. Να συζητάμε, να ακούμε απόψεις, τους ακούμε προσεκτικά, και να τους λέμε και τη δική μας άποψη, όχι γνώμη, γιατί τίποτα δεν γνωρίζουμε. Άποψη. Μ' αρέσει η σωστή λογική, η λογική των πραγμάτων. Ότι είμαστε όλοι μια ενότητα, δεν έχουμε τίποτα να χωρίσουμε, ζούμε σε μια ζωή που αυτή κάποτε τελειώνει και πρέπει αυτή η ζωή να είναι όμορφη. Δυστυχώς όμως υπάρχουν ανάμεσά μας και αυτοί οι άνθρωποι, τους οποίους κάποιοι τους χαρακτηρίζουν πρόβατα. Είπατε ότι δεν σας αρέσει ο χαρακτηρισμός πρόβατα για τους ανθρώπους. Καταλαβαίνω, κατανοητό. Περισσότερο από το στη συμπεριφορά το θέσατε το ερώτημα. Αλλά τα πρόβατα έχουν και βοσκό. Και η δική μας η βοσκή, σε εισαγωγικά τώρα, ή και εκτός εισαγωγικών, όπως θέλετε, πάρτε το. Αναφέρομαι για το πολιτικό προσωπικό της χώρας μας. Μας έβαλαν ταμπέλες. Οι ρωσόφιλοι, όπως είπατε, οι ουκρανόφιλοι. Δεν είναι μόνο της δικής μας χώρας. Όχι, είναι παγκόσμιο το φαινόμενο. Είναι παγκόσμιο αυτό.
για να είσαι σε αυτή τη θέση, πρέπει να ακολουθήσεις κάποιους κανόνες. Γιατί αν δεν τους ακολουθήσεις αυτούς τους κανόνες, δεν θα γίνει αυτό που θέλουν. Και αυτό, αυτοί ορίζουν τις οικονομίες, αυτοί ορίζουν τα πάντα. Αυτοί δίνουν τις εντολές. Και εφόσον, εγώ πιστεύω τώρα κάθε κυβερνήτης κάθε χώρας είναι δήμαρχος. Είναι εντολοδόχος. Θέλει δεν θέλει, πρέπει να ακολουθήσει το πρόγραμμα. Αν μέσα από όλες τις χώρες, ποιος ηγέτης θα ήθελε το κακό της χώρας του. Δεν μπορώ να το διανοηθώ αυτό. Τη στιγμή που το διανοηθώ, πάει να πει ότι δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά. Δεν μπορεί για τους λόγους που ο ίδιος ξέρει. Αν όμως ο ηγέτης κοιτάζει την δική του, το δικό του όφελος, το δικό του προσωπικό όφελος, θα μπει στη θέση του κάποιος άλλος. Θα μπει κάποιος άλλος. Εννοείται. Καθοδηγούμενοι είμαστε από τα μέσα μαζικής παραπληροφόρησης. Ναι. Αυτό είναι μια μεγάλη αλήθεια, ότι το μεγαλύτερο παιχνίδι γίνεται μέσα από τα μέσα μαζικής παραπληροφόρησης, όπως το είπατε, και γι' αυτό υπάρχει και τεράστιο έλλειμμα γνώσης και στην Ελλάδα αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Δεν ξέρουν, δεν γνωρίζουν οι άνθρωποι. Αυτό που είπατε, κύριε Γονίδη, και το πολύ σωστά χρησιμοποιήσατε τον όρο επισιτιστική κρίση που έρχεται, δεν μπορούμε να το διανοηθούμε, γιατί κανένας δεν μας το έχει περιγράψει επαρκώς. Γιατί κανένας δεν μας το έχει περιγράψει επαρκώς. Δεν μας έχει πει τι σημαίνει πείνα η οποία μας απειλεί αυτή τη στιγμή. Τι σημαίνει. Λένε ότι είναι κάτι που έρχεται. Όταν σου λένε έρχεται πείνα και σου έχουν αυξάνει το κόστος της ενέργειας και της διαβίωσης, είναι σαν να σου λένε κάτσε καλά. Ναι. Κάτσε καλά γιατί κοίτα τι έρχεται. Κάτσε καλά γιατί κοίτα πόλεμος. Κάτσε καλά γιατί κοίτα ασθένειες. Κάτσε καλά. Και αναγκαστικά πρέπει να ακούς αυτά που σου λένε. Μπορείς να αντιδράσεις διαφορετικά. Δηλαδή, έρχεται πείνα. Εσύ τι θα κάνεις, θα τα βάλεις με την πείνα. Θα προετοιμαστώ. Μπορώ να προετοιμαστώ. Θα προετοιμαστείς. Δεν προετοιμαστούμε όλοι. Εντάξει, όταν στο σπίτι σου βάλουν ένα καινούριο κουτάκι από κάτω που θα γράφει το πόσο καίει το ρεύμα, αυτό το κουτάκι θα έχει και όλες τις πληροφορίες για σένα. Για το καλό σου. Αυτά για το καλό μας. Μόνο η κρεβατοκάμαρά σου και το μπάνιο σου θα είναι που δεν θα ελέγχονται. Ναι. Το σπίτι σου θα ελέγχονται. Και θα καταγράφονται και αυτά που λες, αυτά που πούνε. Μάλιστα. Το χαρτί να το καις. Ξαναπείτε το, δεν το άκουσα. Πρέπει να τα γράφεις σε ένα χαρτί και μετά το χαρτί να το καις. Και ίσως το χαρτί να είναι το μόνο που δεν θα παρακολουθείτε, κύριε Γονίδη. Γιατί όλα τα άλλα στη ζωή μας θα παρακολουθούνται. Αφού το κάψεις, να το κάνεις τάχτη. Γιατί και καμένο παρακολουθείτε. Και καμένο παρακολουθείτε. Και καμένο παρακολουθείτε. Και είπατε ότι όλα τα αποφασίζει αυτός, ο μεγάλος, ο ένας και μοναδικός, ο Θεός μας. Το ερώτημα είναι, τι σημαίνει Θεός για το Σταμάτη Γονίδη? Για να στο δώσω να το καταλάβεις. Και συγγνώμη, να συμπληρώσω λίγο. Εάν ήσασταν ανέκαθεν θρήσκος, εάν ήσασταν ανέκαθεν κοντά στο Θεό, ή περάσατε από 40 κύματα για να καταλήξετε κοντά, αν λέτε ότι είστε κοντά. Από 40 κύματα σίγουρα. Σίγουρα από 40 κύματα. Αλλά για να σου πω το σκεπτικό μου τι σημαίνει Θεός, θα σου το πω πολύ απλά. Ο Θεός είναι μια λαμπάδα αναμένη, που όσα και εκατομμύρια κεριά ανάψεις από εκεί, φαινόμαστε σβήνει. Αυτά τα κεριά, λοιπόν, η φλόγα που παίρνουμε, είμαστε εμείς, η ψυχή μας. Παίρνουμε αυτή τη φλόγα, είμαστε μια ενότητα. Ναι, το ένα κερί ξεχωριστά από το άλλο, αλλά είμαστε από την ίδια ενότητα, από την ίδια φλόγα, μια ενότητα. Και αν προσέξουμε για να καταλάβουμε ο άνθρωπος πόσο ενότητα υπάρχει μεταξύ μας,
την ανάσταση, αν σβήσει ένα γερί, πα αμέσω να του δώσει τη φωτιά σου. Βέβαια. Επειδή φύσαι. Και βάζουμε το χέρι μπροστά να προφυλάξουμε τον άνεμο, να μην μα σβήσει το γερί. Κάποιοι δεν έχουν βάλει το χέρι μπροστά, ούτε δίνουν στον άλλο τη φλόγα. Το φυσάνε κιόλα να σβήσει. Όχι, δεν το φυσάνε. Το φυσάνε. Άρα, ξέρετε τι θα κάνει. Αυτός είναι ο Θεός. Αυτός είναι ο Θεός. Η φλόγα που δεν σβήνει, η φλόγα η οποία μας δίνει φως, μας δίνει ζωή. Ο πατέρας, η μάνα. Το σκοτάδι είναι αυτό που επικρατεί. Το φως κάνει τη διαφορά. Το φως κάνει τη διαφορά. Πρέπει να τη δούμε. Αυτή τη διαφορά. Είπατε στο ξεκίνημα της κουβέντας μας και το σημείωσα ότι αυτή η κρίση μας έφερε πιο κοντά. Κάποιος μας έκανε να πιστέψουμε λίγο περισσότερο, να ψαχτούμε λίγο περισσότερο, να έρθουμε πιο κοντά στο Θεό. Πολλοί από εμάς που ψαχτήκαμε και ενδεχομένως να ήρθαμε και πιο κοντά στα πιστεύω μας, να ήρθαμε πιο κοντά σε άλλους ανθρώπους, να μιλήσαμε, να συζητήσαμε, έχουμε παράπονο από την επίσημη εκκλησία, η οποία τα τελευταία 2 χρόνια μάλλον και αυτή κυνηγάει το The Great Reset. Δεν ξέρω τι πιστεύετε εσείς για την ιεραρχία της εκκλησίας. Καλό είναι να διαβάζω που και που λίγο την Καινή Διαθήκη. Γιατί μέσα λέει ο Χριστός, ο Ιησούς, ότι θα έρθουν καιροί που οι ποιμένες θα παρατήσουν, θα σας παρατήσουν, θα είναι με τους άλλους. Εκεί θέλω να κρατήσετε την πίστη σας και την αλήθεια. Λοιπόν, και ό,τι έχει πει είναι σοφού, είναι Θεού σοφία. Δεν είναι φιλοσοφία. Άρα λοιπόν, ό,τι έχει πει γίνεται. Ό,τι έχει πει γίνεται. Η Εκκλησία από τη στιγμή που ανήκει, που εξαρτάται και έχει διαβίωση, ας πούμε, επιβιώνει από το κράτος, καταλαβαίνεις ότι... όταν υπάρχει εξάρτηση δεν μπορεί να κάνει το έργο της όπως πρέπει. Τι έργο να κάνει όταν δεν θα έχει τη δύναμη. Ναι. Που κάνει. Πάντως πιστεύετε ότι η Εκκλησία είναι μέσα στην καρδιά μας και δεν είναι τα άμφια και τα πλουσιοπάροχα οφήκια κάποιων ιεραρχών. Καρδιά είναι η φάτνη. Και αν με τη φάτνη δεν έχεις τον Χριστό, είναι άδεια η φάτνη. Τότε την έχεις μόνο για να χτυπάει. Γιατί η καρδιά είναι το μόνο όργανο στον άνθρωπο που έχει αισθήματα. Το μόνο όργανο που χτυπάει και δίνει αίμα παντού έχει και τα αισθήματα. Και πρέπει να είναι καθαρή για να είναι μέσα στη φάτνη το μωράκι. Είπατε περάσατε 40 κύματα από το μέχρι στο σημείο που βρεθήκατε κοντά στην πίστη, κοντά στο μεγαλοδύναμο. Ποιο ήταν αυτό το σημείο που έκανε τη διαφορά? Ήταν ένα, ήταν πολλά μαζί, αν επιτρέπετε κιόλας. Ήτανε όχι πάρα πολλά, ήτανε κάποια. Ξεκίνησαν κάπως με πολλά ερωτηματικά. Στον εαυτό μου. Μετά συνέχισε, έγινε κάτι άλλο πιο μεγάλο και μετά το φως. Μετά το φως, δεν θα σου πω παραπέρα. Μετά το φως, η ζωή αλλάζει. Δεν σου αφήνει περιθώρια να το αφισβητήσεις, καταλαβαίνω. Λες είναι αυτό, τελεία. Δεν γίνεται. Τέλος, βλέπεις την πατρίδα σου. Το έχεις δει. Σταματάς να φοβάσαι το θάνατο. Βλέπεις την πατρίδα του, σταματάς να φοβάσαι το θάνατο. Γιατί ο θάνατος δεν είναι τίποτα άλλο από μια μετάβαση. Είναι σαν όταν ξυπνάς από ένα όνειρο και βλέπεις την πραγματικότητα. Λοιπόν, η πραγματικότητα δεν είναι αυτή που ζούμε. Εσύ το ξέρεις αυτό. Και πολλοί άλλοι, πολλοί κόσμος. Αυτό που ζούμε, δεν θα το πω εγώ, ζούμε σε μια ηλική κατάσταση, μέσα σε ένα, θα το πω ψέμα. Ψέμα.
ξέρω. Η επιτυχία που υπάρχει μετά από εδώ, αν ξέραμε πόσο μας αγαπάει ο Θεός, θα είχαμε τρελαθεί. Δεν μπορούμε να το διανοηθούμε. Ναι. Εκατομμύρια φορές παραπάνω από όσο αγαπάει η μητέρα το παιδί της. Πραγματικά. Είπατε μια μαγική νομίζω λέξη που είναι ίσως και το κλειδί σε αυτό που ζούμε. Είπατε σταματήσατε να φοβάστε. Έφυγε ο φόβος. Και ας πω και συγγνώμη που σε ναι, ναι, ναι. Μερικοί θα μου πούνε τώρα τι μας αγαπάει ο Θεός. Αυτός που είναι ανάπηρος, τι φταίει, λες. Ναι. Αν το χαμόγελο ενός ανθρώπου που είναι ανάπηρος, δεν έχουμε χαμογελάσει έτσι ποτέ. Εκεί είναι κρυμμένος ο Θεός. Αν δούμε, όταν ο Θεός σου δίνει μια ασθένεια αθεράπευτη και να τον έχεις ξεχάσει να τον θυμηθείς, είναι η τελευταία ελπίδα. Γιατί σε θέλει ξεχνισμένο για να πας στον αληθινό κόσμο. Τι με ρώτησες τώρα, πες μου. Για το φόβο, για το φόβο. Ότι είναι το κλειδί αυτό που ζούμε. Δηλαδή, ζούμε κάτω από καθεστώς φόβου. Φοβόμαστε το θάνατο που είναι κάτι δεδομένο και δεν φοβόμαστε όλα τα άλλα που παίζονται. Τώρα φοβόμαστε όλα τα άλλα που παίζονται και έχουμε ξεχάσει το θάνατο. Φροντίζουν να μας τον θυμίζουν βέβαια τα κανάλια ότι θα έρθει αυτή η ασθένεια, θα έρθει και άλλη, θα έρθει και παράλληλη, τα λέγαμε και προηγουμένως κύριε Γονίδη. Να πάω λίγο στα καλλιτεχνικά. Ναι. Θα περίμενα η Ελλάδα σαν χώρα, σαν πολιτισμός, σαν καλλιτέχνες, σαν συνθέτες, σαν τραγουδοποιοί. Είχανε παράδοση στην αντίδραση, στο στίχο τον Αντί, στον στίχο που φέρνει τον ξεσηκωμό του κόσμου. Είμαστε που να πάρει η Ελλάδα που έβγαλε τα ρεμπέτικα, τα απαγορευμένα τα ρεμπέτικα. Τι έγινε τώρα 2 χρόνια, γιατί η συντριπτική πλειοψηφία των καλλιτεχνών, των συνθετών, και για να το ανοίξω λίγο, και των ανθρώπων των γραμμάτων, οι καθηγητάδες, γιατί όλοι αυτοί σιώπησαν. Δεν ξαναδείς, από τη στιγμή που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είμαστε Ευρωπαίοι. Και... Τι είμαστε? Ευρωπαίοι. Ευρωπαίοι, ναι, ναι. Και εκτός από το την νοοτροπία που έχει αλλάξει, τον τρόπο ζωή, έχουν αλλάξει και οι συχνότητες της μουσικής. Έχει αλλάξει και ο τρόπος του στίχου. Αυτό που πουλάει είναι ειδικά στα παιδιά δυστυχώς άσχημες λέξεις. Αυτό που πουλάει λοιπόν είναι ό,τι έχει, παλιά λέγανε πολύ ωραίος τραγουδιστής. Τώρα λένε πολύ ωραίο τραγούδι. Ναι. Βέβαια, το λαϊκό τραγούδι είναι η λαϊκή τραγούδι. Είμαστε σαν τις καρέτα-καρέτα. Είδες προς επάνω. Το λαϊκό τραγούδι εγώ το υποστηρίζω με το δικό μου τρόπο. Ναι, μεν, είμαι μέσα στο κοινό. Εκφράζομαι όπως σημαίνει να μπορώ να υπάρχω στον χώρο, αλλά τις πινελίες μου στο λαϊκό τραγούδι πάντα θα τις βάζω όταν πρέπει. Γιατί είμαι λαϊκός τραγουδιστής, ό,τι και να λέω. Η ταυτότητα είναι ταυτότητα. Και δεν πρέπει να ντρεπόμαστε για την ταυτότητά μας, ούτε να την κρύβουμε. Και το λέω όχι για το λαϊκό τραγούδι, δεν έχουμε φτάσει να ντρεπόμαστε να βάλουμε μια ελληνική σημαία έξω στο μπαλκόνι μας. Να ντρεπόμαστε να λέμε ότι εγώ είμαι Έλληνας και να το φωνάζουμε. Οι μη μας χαρακτηρίσουν φασίστες. Το χειρότερο πράγμα που μπορεί να μου συμβεί στη ζωή μου είναι να ντρέπομαι για μένα. Λοιπόν, ο άντρας, ο άνθρωπος που δεν έχει το θάρρος της γνώμης του, δεν είναι αληθινός. Την αγαπάει την Ελλάδα ο Σταμάτης Γονίδης. Η σημαία είναι πάντα στο παλκόνι. Αλλά άσχετα από αυτό. Την αγαπώ τη χώρα μου. Έχω γυρίσει όλο τον κόσμο μέχρι την Αλάσκα. Έχω πάει μέχρι τη Νέα Ζηλανδία. Έχω πάει
Και στους δύο πόλους έχω βρεθεί, σχεδόν κοντά, σαν τη δική μας χώρα, τέτοια ομορφιά δεν υπάρχει πουθενά. Είναι ακριβό το οικόπεδο αυτό. Πολύ ακριβό το οικόπεδο. Και μείναμε λίγοι, αλλά θέλω, θα ήθελα πολύ, το φως του πολιτισμού, της δημοκρατίας, της ιατρικής, όλα αυτά τα φώτα που έχουμε δώσει από εδώ, να το κρατάμε, και να το ξέρουμε, να το γνωρίζουμε. Και ακόμα και το όνομά της η Ευρώπη το πήρε από τη μητέρα του Ουρδία. Είναι δικό μου αυτό. Κανονικά, έχω πει παλιά, έπρεπε να μας πληρώνουν πνευματικά δικαιώματα για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, για τη φιλοσοφία, για την ιατρική, για δημοκρατία. Να μας πληρώνουν. Και είχα γίνει γραφικός. Δυστυχώς όμως, η αλήθεια σήμερα, όταν τη λες, φαίνεται αστεία για κάποιους. Δυστυχώς. Και αυτοί κάποιοι είναι πολλοί. Δυστυχώς. Εδώ βέβαια, κοιτάξτε κύριε Γονίδη, εδώ έχουμε και Έλληνες, οι οποίοι λένε ότι οι αρχαίοι μόν πρόγονοι ήταν κανιβαλιστές, ήταν παιδεραστές και προσπαθούν να μειώσουν... Μέχρι που έχουν πει ότι φοράγανε για ψιλοτάκουνα οι ήρωες. Δηλαδή ήμαρτον. Ήμαρτον. Λοιπόν, δεν πειράζει. Υπάρχουν Έλληνες, υπάρχουν και χαδοέλληνες. Ναι. Υπάρχουν και μισέλληνες. Και πολλοί νεοέλληνες υπάρχουν. Οι νεοέλληνες δεν ξέρουν την ιστορία. Τίποτα. Γιατί κανείς δεν τους την είπε. Δεν κάθισε ο πατέρας ή η μητέρα να μιλήσει με το παιδί. Τώρα, δυστυχώς, όλη η νεολαία είναι με ένα κινητό μπροστά και κάνει αυτό. Δεν βλέπει γύρω του ο άλλος. Δεν βλέπουνε. Ξέρεις πόσες φορές έχω σκεφτεί ένας δορυφόρος που εκπέμπει όλα αυτά να σβήσει για να γυρίσουν τα παιδιά να δουν ο ένας τον άλλον, να συζητήσουν, να πούνε τι είναι λεπτά. Εδώ τους ρωτάς για τους... Πότε έγινε ο πόλεμος με τη Γερμανία και δεν ξέρουν. Πότε έγινε ο πόλεμος με τους Τούρκους που τους διώξαμε. Δεν γνωρίζουν ελληνική ιστορία. Δυστυχώς, η ελληνική ιστορία διδάσκεται σε όλα τα πανεπιστήμια. Η αρχαία ελληνική ιστορία, Όμηρος, Ιλιάδα, Οδύσσια, Σοκράτης, Πλούταρχος, Ιπποκράτης, διδάσκεται παντού. Είπατε, κύριε Γονίδη, για την νεολαία και για την αιμονή της με την τεχνολογία. Μήπως αυτή η αιμονή με την τεχνολογία είναι το επόμενο στάδιο σε αυτό που κάποιοι ονομάζουν ο μετάνθρωπος? Μήπως έτσι πάει να γίνει αυτό το χακάρισμα, το περιβόητο στις ζωές μας? Κοίταξε να δεις. Τώρα αν θα κοιτάξεις ένα κινητό, εγώ δεν τα χρησιμοποιώ αυτά γιατί δεν τα πάω καλά. Mm-hmm. Αυτά. Αν κοιτάξεις ένα κινητό μέσα, θα σου δείξει πού είχες φάει, πού είχες πάει, σε ποια οδό. Τα πάντα στο δικό σου κινητό. Σκέψου πόσα ξέρει το τέρας της τεχνολογίας. Η τεχνολογία ήταν πολύ καλή και εξελίσσιμη. Έκανε πολύ καλό στην ιατρική και σε κάποιους παράγοντες. Όμως, η τεχνολογία η ίδια θα είναι αυτή που θα καταστρέψει την ανθρωπότητα. Θα είναι αυτή, γιατί έκανε μια διακοπή. Θα είναι αυτή που θα καταστρέψει την ανθρωπότητα, είπατε. Ναι. Η τεχνολογία θα είναι αυτή που θα καταστρέψει την ανθρώπινη βούληση. Όταν πεις έναν υπολογιστή, έχει δισεκατομμύρια πληροφορίες και μπορείς να μάθεις τα πάντα. Αρκεί εσύ να επιλέξεις τι θέλεις να δεις και τι θέλεις να μάθεις. Όμως, για να δουλέψει αυτός ο υπολογιστής, πρέπει κάποιος να πατήσει το κουμπί. Και αυτός είναι ο άνθρωπος. Κύριε Γονίδη, πείτε μου λίγο. Δίνουν αγώνα μια ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι είναι 9 μήνες απλήρωτοι, γιατί είναι επιλογή της κυβέρνησης να είναι απλήρωτοι, είναι η υγειονομική σε αναστολή. Είστε αλληλέγγυος με αυτούς τους ανθρώπους? Είστε κατά της υποχρεωτικότητας, γιατί γι' αυτό αγωνίζονται?
Κοίταξε, ναι, και το έχω γράψει και στη σελίδα που γράφω στο Ζούγκλα. Με τις απόψεις. Κοίταξε να δεις. Πόσο αδικία υπάρχει. Πόσο πείσμα υπάρχει. Τι πείσμα είναι αυτό. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που χειροκροτήσαμε. Είμαστε ήρωες. Μα έτσι συνέβη και στο παρελθόν. Πες μου εσύ, πού είναι το Νικηταρά ο τάφος. Αν δεν είχε γίνει ενέργεια, δεν θα ήταν πουθενά. Ο Νικηταράς, όταν τελείωσε τη μάχη, το χέρι του δεν άνοιγε με το σπαθί και το βάλανε σε μια κατσαρόλα με ζεστό νερό και μετά από ώρα άνοιξε. Λοιπόν, έχουμε φυλακίσει, έχουμε θανατώσει ανθρώπους που πολεμήσανε για να είμαστε ελεύθεροι. Λοιπόν, από εκεί πέρα τώρα, αυτοί οι άνθρωποι που έχουν οικογένειες, τι πείσμα είναι αυτό, πού είναι το κράτος, τη δικαιοσύνη μέρημνα. Δεν είπαμε, εντάξει, δεν θέλετε να κάνετε πόλιο, αλλά να παίρνετε κάποια χρήματα για να ζήσετε. Τουλάχιστον. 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 Αλλά τιμωρούμε αυτούς τους ανθρώπους για να δείξουμε σε όλους τους άλλους ανθρώπους, σε εμάς δηλαδή, ότι όχι, εμείς επιμένουμε σε αυτό. Όχι, δεν είμαι σύμφωνος σε αυτό. Συμπάσχω για αυτούς τους ανθρώπους και το θεωρώ αδικία. Και πόσο μάλλον αυτό το πείσμα να είναι ένα πείσμα το οποίο προέρχεται από την κυβέρνηση, αυτό ξέρουμε, στο πλαίσιο αυτή της παγκόσμιας γραμμής που επικρατεί, από ανθρώπους οι οποίοι την ώρα που εμείς πεινάμε και δεν ξέρουμε πώς να πληρώσουμε τα έξοδά μας, παίρνουν το πρωθυπουργικό αεροπλάνο και πηγαίνουν να δούνε NBA αγώνες. Δεν αλλάξε. Σε καμία άλλη χώρα δεν έχει καμία κυβέρνηση τόσο πείσμα απέναντι σε κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν θέλανε να κάνουν αυτό που τους επιβάλλουν να κάνουν. Δικαίωμά μου. Δηλαδή, αλλά γιατί εδώ πέρα είμαστε το καλό παιδί της νέας τάξης και όχι μόνο το καλό, το υπερβολικό, υπερβολικά καλό παιδί. Υπάρχουν κάποιοι λόγοι. Εγώ έχω ερωτηματικά. Τη στιγμή που δεν βλέπεις ένα κλάδο ανθρώπων που υποφέρει, είσαι άστοργη μητέρα, άστοργος πατέρας. Και αυτό δεν μου αρέσει. Θέλω αγάπη. Θέλω αγάπη. Θέλω κατανόηση. Για κάποια πράγματα είναι που με ενοχλούν, ας πούμε, και θα ήθελα ο Θεός να τους φωτίσει. Δεν νομίζω ότι δεν έχουν καλή καρδιά, ρε παιδί μου, οι πολιτικοί. Τόσο ακαρδίνοι, δεν νομίζω. Νομίζω ότι έχουν παιδιά, έχουν οικογένειες. Έχουν διαβάσει. Έχουν διαβάσει. Το συζητάμε. Ναι, δεν είμαι ρομπότ. Δεν είσαι ρομπότ εσύ που κυβερνάς μια χώρα. Συγγνώμη κύριε Γονίδη που το λέω. Συγγνώμη που το λέω, αλλά εγώ στις συμπεριφορές και στα μάτια τους, ειδικά σε ό,τι έχει να κάνει με τους υγειονομικούς, έχω δει ρομποτοποιημένες εκφράσεις. Από το Μητσοτάκη μέχρι τον Πλεύρη και όλους αυτούς τους που πήραν αυτές τις αποφάσεις. Ρομποτοποιημένα. Ρομποτοποιημένα όλα. Έχεις συστήματα. Έχεις οικογένεια, έχεις παιδιά. Πούντα. Και αυτοί έχουν οικογένεια. Έχουν παιδιά. Εντάξει. Δώσε τότε συνοργή, ρε παιδί μου. Πες ότι φταίνε και να φταίνε. Τι κακούργημα κάνανε, ρε παιδί μου. Που έχουν μια βούληση που δεν την αλλάζουν δικιά τους. μέσα σου, ό,τι και το λες να έχεις πάρει, πρέπει να νιώθεις υπερήφανος γι' αυτό. Άμα είσαι ηγέτης και μάγκας. Ναι, είναι μάγκες. Αυτοί είναι μάγκες. Και πρέπει να νιώθεις περήφανος, αλλά δεν νιώθεις, σου χαλάνε τη μαγιονέζα. Τέλος πάντων, εγώ δεν κρίνω κανέναν, ναι. Απλά θα ήθελα να παρακαλέσω μέσα από την εκπομπή σου, επειδή πιστεύω ότι και ο πολιτικός
έχει αισθήματα. Είναι άνθρωπος. Έχει οικογένεια. Έχει καρδιά. Έχει ψυχούλα. Να κάνουν μια σε αυτό το θέμα μια υποχώρηση. Και αυτό θα είναι καλό και για αυτούς. Γιατί ο κόσμος θα τους κρίνει διαφορετικά. Μακάρι να εισακουστείτε, κύριε Γονίδη. Μακάρι, ειλικρινά, μέσα από την καρδιά μου, μακάρι να εισακουστείτε. Να είχα μπροστά μου τον Πρωθυπουργό και να του μιλήσω, να κάτσουμε να μιλήσουμε 10 λεπτά. Με το Μητσοτάκη. Ναι, να τον κοιτάξω στα μάτια και να του πω. Κύριε Πρωθυπουργέ, δώσε λίγο τόπο στην οργή. Είναι αμαρτία, είναι κρίμα. Είναι καλό για σένα, γιατί ο κόσμος σας δει ότι έχεις και εσύ καρδιά, αισθήματα. Πολύ θα ήθελα να το δω να συμβαίνει, πολύ θα ήθελα να μάθω την απάντηση που θα σας έδινε. Μακάρι να έχετε τη δυνατότητα να το πείτε. Ενδεχομένως να σας ακούσει και τώρα που το μεταδίδετε. Μακάρι, γιατί δεν θεωρώ, δεν υπάρχει περίπτωση ένας ηγέτης κράτους να μην θέλει το καλό του λαού του. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Ποια είναι τα επόμενα σχέδια για το καλοκαίρι, τα καλλιτεχνικά σχέδια του Σταμάτη Γονίδη, να πούμε και δύο πράγματα για τη δουλειά σας. Τίποτα. Εγώ όσο ο κόσμος με αγαπάει και με θέλει, θα τραγουδάω. Σχέδια δεν κάνω. Δεν γνωρίζω ούτε που θα εμφανιστώ. Αυτό είναι θέμα manager. Δεν είναι δικό μου. Δεν γνωρίζω ούτε πού θα τραγουδήσω, ούτε τίποτα. Μου λένε ότι αυτή τη μέρα είσαι εκεί. Τότε είσαι εκεί. Θα τραγουδήσεις εκεί. Ποια είναι... Και αν συμφωνώ... Ναι. Αν συμφωνώ... Ποιες είναι έτσι οι... Τώρα αν θέλετε μου απαντάτε... όχι συγκεκριμένες συναυλίες ή συγκεκριμένες εμφανίσεις, αλλά οι πόλεις, οι περιοχές που έχετε πιο κοντά στην καρδιά σας, στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει πόλη που να μην την έχω στην καρδιά μου. Δεν ξέρω. Καμία. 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 Όλη. Και την Κύπρο ακόμα. Καλά, Κύπρος. Κύπρος, δεν το συζητάμε. Από ομογένεια, Αυστραλία, Αμερική, Γερμανία, πού? Πού χτυπάει πιο καλά, πιο δυνατά η καρδιά της Ελλάδας? Εκεί χτυπάει η καρδιά μου. Όπου υπάρχει Έλληνα, χτυπάει η καρδιά σας. Μάλιστα. Ωραία. Νομίζω, κύριε Γονίδη, είναι ο καλύτερος τρόπος να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Όπου χτυπάει Έλληνα, εκεί είναι η καρδιά σας. Έτσι. Σας ευχαριστώ θερμά. Σας ευχαριστώ θερμά. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.